Τι λέει! Πώς μπαίνετε? Γεια σας. Τι λέει! Οπαλάκια! Όπα. Ήρθαμε. Κάτσε στο δίκτυο. Καλησπέρα. Δυναμικά. Καλή χρονιά. Ναι, καλά Χριστούγεννα, καλή χρονιά, θα το πούμε και στο τέλος αυτά, πώς είστε. Στο σημερινό επεισόδιο λοιπόν είναι Christmas Special Episode και σήμερα, όπως βλέπετε, σε όλο το τραπέζι πάνω υπάρχουν πολλά μπουκάλια και ποτηράκια, σπουνάκια με αλκοόλ. Πώς νιώθεις εσύ που δεν πίνεις καθόλου αλκοόλ, σχεδόν? Θα πεθάνω. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα το soju που πήρα ήδη εκεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και θα παίξουμε ένα παιχνίδι που δεν είχε. Λοιπόν, θα παίξουμε. Πού είναι? Λοιπόν, θα παίξουμε είναι ένα κλασικό παιχνίδι που παίζουν οι ξένοι, λέγεται Pass the Parcel. Απλά εντάξει, εμείς δεν έχει παιχνιδάκια μέσα, έχει ερωτήσεις, θα τις περνάμε στην καθεμία και θα έχει μέσα είτε ένα challenge να κάνεις, είτε να πιείς. Ωραία, λοιπόν. Κάνουμε ένα chill σφινάκι το πρώτο, το πιο special με την κάμερα που με κουπάνει από πίσω. Άντε, υγεία. Άντε, καλά να είμαστε. Καλά Χριστούγεννα. Υγεία. Καλή χρονιά. Ωραία. Άντε, υγεία να έχουμε πάνω απ' όλα. Παιδιά, είναι βαρύ αυτό, Οχ. Ωραία. Κι όμως είναι πολύ ωραία αυτή η τεχίλα. Κατάλαβα πώς θα πάει, Μάνι. Έχουμε φάει. Θα πάμε τώρα και έχουμε πάρει και. Α, δεν είπα. Λοιπόν, έχουμε κάτι κοραπιεδάκι εδώ. Δεν ξέρω αν θα χρησιμοποιεί, άμα θα τα πούμε μετά στο challenge. Και noodles. Οπότε, άμα δεν σας Και εδώ αρέσουν. Η ίδια χρονιά. Και το έφτιαξα. κουτούκι. Τις ναν. Και έφτιαξα και beef bulgogi. Bulgogi. Είναι ένα Korean dish, κορεατικό dish. Για να τρώμε γιατί θα πεθάνουμε άμα πιούμε τόσο πολύ. Σημείωση να πίνετε υπεύθυνα. Να ανταλλάξουμε δώρα. Να πούμε ποιος έτυχε ποιον. Έχουμε αρχικά σάντα. Δεν ξέρω αν φαίνεται το κρέας. Όμως το Secret Santa μου είχε... Φαίνεται. Εμένα Secret Santa μου είχε αγγελική. Ελπίζω να σ' αρέσει. Ανοίξω τώρα. Ναι. Ήθελα να τα ανοίξουμε όλες μαζί αφού αυτά πάρουμε. Ό,τι θέλετε. Ανοίξω. Ναι. Wow, my god. Ελπίζω να σ' αρέσει βασικά τώρα. I don't know. Τι είναι αυτό? Είναι... Αρωματικό είναι ρε, για το σπίτι. Φάση... Diffuser. Μόνο ένα σάντα που σε το τι είναι? Είναι καραμένη. Όντως με ξέρει για να μου πει τέτοιο. Ευχαριστώ. Γιατί λέει ανταλλακτικό? Μάλλον το βάζεις στο Όχι, ρε. τέτοιο. Μυρίζει πολύ ωραία. Είναι σαν τη κάραμε! Παίκτης. Έπαιξε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Τίποτα. Λοιπόν, εμένα μου ήρθε ο Μοχάμου Καμπλής. Στον τρώω κιόλας. Μου έρχεται η φωτεινή. Οχ. Μαλάκες, είναι μια κοτοπουκιά με τη φάτσα. Είναι, λοιπόν, δεν ξέρω πού πάω. Θα γαμίσω όλα. Λοιπόν, είναι μια κοτοπουκιά, φαίνεται. Πιο κοντά. Φαίνεται, I don't know, μαλάκα. Είναι κοτοπουκιά με τη φάτσα μου και δεν είναι οποιαδήποτε κοτοπουκιά. Είναι κοτοπουκιά που ξέρουν ότι έχω δυναμία. Εντάξει, Εθισμό εννοείς. Πήρα, Εθισμό λέω εννοείς. επειδή η κοπέλα που έχει έναν εθισμό με τις κοτοπουκιές, πήρα μια κοτοπουκιά και βάζω φάτσα της πάνω. Θα τη φοράς. Ναι! Μαλάκα είσαι. Να. Άρα δεν θέλει πολύ σκέψη τώρα.
Λοιπόν, όπως η μάνα μου κάνει ποίηματα, έχω αποσύρθει και εγώ ένα ποίημα. Λοιπόν, Τι εννοεί. περίμενε. Ξέχασα το ποίημα μου. Το ξέχασα ρε. Είναι χρήσιμο πολύ, αλλά η απουσία του σε σοκάρει. Γι' αυτό σου εύχομαι να έχεις 100 σε κάθε σκητάρι. Και αυτό ξέρω ότι μπορεί να ακούγεται υπερήρωμα, Λοιπόν, κοίτα πώς είναι λίγο. Ενώ θυμίζει αυτά τα γλυκάκια. Λοιπόν, οκ. Τι πιστεύω ότι μπορεί να είναι. Αυτό σε μένα έπρεπε να το δώσετε. Μαλάκα. Τώρα η βρωμιάρα θα με λέει. Δεν νομίζω ότι θα πάω το άλλο θα σκουπίζομαι. Ή μου να την βρωμάω. Τίποτα από αυτό. Γυρίζει. Έλα, εντάξει, πάρε και τώρα αυτό. Αυτό δεν είναι, δεν είναι από τους Φιτσάντα. Αλλά επειδή όλες πήρατε Ευχαριστώ σοβαρά πάρα τώρα, πολύ. Το βάλω εδώ. επειδή όλες πήρατε σοβαρά τώρα, πάρε το δεν θα μας κάνει για το γιο. Ω, ευχαριστώ πάρα πολύ. Το αυτό είναι αυτό είναι το δώρο με εμένα. Love you. Είναι πολύ ωραίο. Είναι χρήσιμο το τουλάχιστον. Είναι πολύ ωραίο. Τα δύο χρήσιμα είναι. Άμα το καλοσκεφτείς το είναι πιο πολύ. Ευγενική χορηγία. Καντελίκ. Κάτσε να δείξουμε και το... Πέρετε, για πάρε το να το δεις. Είναι πολύ ωραίο. Μυρίζει πολύ ωραία. Πάμε, Νεβάκη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ένας καλά. Ας ξεκινήσουμε φίλες και φίλοι με το πιο βασικό. Το αγαπημένο μας με πολλά πάνω εδώ, δεν ξέρω αν φαίνονται. Είναι strawberry τέτοιο και είναι τσα... Wait, περίμενα να το βρω. Τατζ... Θα έλεγα τώρα τίποτα. Δεν το ξανακάνεις ποτέ αυτό, by the way. Δεν το ξανακάνεις ποτέ αυτό. Anyway. Cheers. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με το παιχνίδι, θα μας σας πεις γιατί το κάνω στο πεις, αλλά... Εδώ μέσα. Αυτό είναι σφινάκι. Καμψάμιτα. Δεν θα το πεις σφινάκι. Τι? Δεν θα το πεις σφινάκι εγώ. Για το... Τι σε είδα... Ωραία. Πρέπει να περιποιήσετε και την κάμερα woman. Η κάμερα που με έχει πει. Έχει κάνει όλο φίστα από πίσω, άμα το έχει πραγματικά. Μας το έφερε εδώ η Βασίλης, κοίτα. Βλέπεις που λέει. Εδώ μέσα Έχει κάνει κάμερα, μην ξεχνάμε. μπορεί να κρύβεται ο παράδεισος, αλλά μπορεί να κρύβεται και η κόλαση. Πριν ξεκινήσουμε όμως, πρέπει κάποιος να ανοίξει το μαγικό κουτί. Πέρα από την έμψε. Έχει μια οδηγία από τον Μάστερ. Ωραία, πούστη. Για να ξεκινήσει το παιχνίδι, πιείτε όλες από ένα σφινάκι. Έλα, ήπιαμε, ήπιαμε. Τόντζο. Ωραία, πιούστη. Πούστη. Πάμε. Οχ, Λοιπόν, ένα. αρχίσαμε. Μέρμα. Εντάξει, ναι. Ρε φίλε, Αντί δεν είναι. Ρε παιδιά, τι είναι αυτό! Σενάρι δεν είναι. Καλά, ας πούμε... Εσύ θα πιείς. Θα πιω. Αναγκαστικά. Δεν μου πάρεις πολύ. Όσο θέλω εγώ θα σου βάλω. Θα σε ρωτήσω, Φάτερ Γκόρντον. Με ρωτήσεις. Και μετά! είναι Εσύ υποχρεωτικό. μιλάς. Αυτό είναι υποχρεωτικό. Στοπ, δεν στοπ, είναι. στοπ. Πάμε! Γεια Γεια μας. πάρα πολλά. Καλή χρονιά, με υγεία και Το χαρά. 15ο είναι αυτό, μην βλέπετε ότι είναι το δεύτερο. Πάμε. Πάμε. Κατσί, δεν κάναμε. Τι κάναμε ρε. Δεν κάναμε τσίντσι. Τσαν. Γκόμπε. Γκόμπε. Στην ησυχία, σαλούτε, σαλούτε. Στη βάνια μου. Σαλούτε! Σαλούτε! Να πιούμε! Δεν ξεπιέσει που δεις κανένας. Α, damn. Περίμενε. Ωραίο. Αυτή είναι άλλη εταιρεία. Είναι λίγο πιο δυνατό. Από Είναι τις πιο γεύσεις. δυνατό. Ναι. Δεν μιλάω, Όχι, γιατί θα λοιπόν. κόψω. Λοιπόν, πήγαμε! Ο πρώτος που θα ξεκινήσει θα πρέπει να απαντήσει σε μία ερώτηση.
ή να κάνει κάτι άλλο. Λοιπόν, ποιος θέλει να ξεκινήσει, πώς να το πάμε. Εγώ άνοιξα το κουτί. Πάμε. Εντάξει, κοίτα, organize the... Δεν ξέρω να... Εγώ απλά τα δίνω έτσι. Πώς θα να το χαλάσω. Χάλασε το ρε, προφανώς. Ωχ, μάγκες, χτύπα. Εγώ έχω πει σήμερα ότι θα πιω όλα τα σπινάκια. Δεν θα κάνω κανένα challenge. Το σύμπαν δεν μου έχει φερθεί καλά το τελευταίο καιρό, οπότε θα τα πιω. Εγώ λέω να κάνω το challenge, δεν ξέρω. Εγώ νομίζω ότι σήμερα κάθε μέρα θα βάλω τα ψυχολογικά της. Τι είναι μαλάκα. Αυτό το έκανα για την κόρη, φίλο. Τι μα είναι τέτοιο. Αφού σου λέω πως θα το ανοίξω μου λέει να ανοίξω το πως πες. Εδώ είναι η τέτοια. Α, εντάξει, συγγνώμη. Μπράβο. Όχι, δεν θα πάει καλά αυτό παιδιά σήμερα. Παιδιά, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι έχει μέσα εδώ πέρα. Δεν είστε έτοιμοι γι' αυτό. Ένα άλλο κουτί. Και εδώ τι έχει μέσα τώρα. Αρχίζουμε και παίζουμε τώρα. Και πώς αρχίζει, πώς το παίζει αυτό. Λοιπόν, είναι ένα μικρό δωράκι. Κι άλλα. Είναι σαν τις τσιλί. παπούσκες που έχει κι άλλο, Ναι, έχει κι άλλο, ναι. έχει κι άλλο. Τώρα το αφήνουμε αυτό. Το έκανα 5 ώρες να δω. Λοιπόν, τώρα έχει ένα δωράκι. Και μέσα σε αυτό το δωράκι έχει άλλο δωράκι. Αλλά μαζί με το άλλο δωράκι έχει να απαντήσει και μια ερώτηση. Λοιπόν, η ερώτηση είναι. Ερώτηση. Κάνε το. Περιέγραψε την πιο ντροπιαστική χριστουγεννιάτικη ανάμνηση ή πιέσε ένα σπινάκι. Τώρα θυμήθηκα. Λοιπόν, είχα κάνει ένα ρεβενιόν στο σπίτι μου και ήταν με την παρέα που είχα στο Λύκειο τέλος πάντων. Και είχα κάνει εγώ κλασικά σπίτι μου ρεβενιόν και είχα πιει μάγκες πάρα πολύ. Ξύπνησα στον καναπέ, εδώ, φορούσε ένα κόκκινο φόρεμα. Αυτό το κόκκινο φόρεμα, όταν ξύπνησα, δεν υπήρχε. Τι εννοείς δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε. Ξύπνησα με τα εσώρουχα. Oh, shoot. Και χωρίς χαλί. Μετά έμαθα τις ξαδέλφες μου, από τη μία μου ξαδέλφη, ότι είχα ξεράσει εγώ μια άλλη κοπέλα το χαλί και μετά με εκδίσανε. Γιατί είχα και πάνω μου βόμι τέλος πάντων. Δεν συντήσανε με κάτι άλλο. Ξέρω, δεν θυμάμαι. Εγώ ξύπνησα και ήμουν έτσι. Και λέω δεν ξέρω τι έτσι. Να μας λέει τώρα. Πες το χειρότερο χριστουγεννιάτικο δώρο που σου είχαν κάνει ή σου έχουν κάνει ή πιες 2 σφινάκια. Πρέπει να πεις και ποιος στο Ναι. έκανε. Ήρθε εδώ. Φέρετε το Οι 3 μάγοι που είναι, έχουν έρθει ακόμα. Σου έχουν πάρει το otro δώρο. Ναι, αλλά δεν Εγώ θέλω. στο έχω πάρει. Εγώ είμαι ρε. Δεν είστε εσείς, δεν είστε εσείς. Πες μας μετά. Αυτό εδώ για τη φωτεινή είναι σπινάκι που τίθεται. Το βλέπουμε. Ωραία. Πάμε όλοι. Αλλά δεν θα πάει αυτό καλά σήμερα. Όχι, δεν θα πάει. Άλλη τηγανιά δεν έχει. Έλα ρε. Και είναι ωραία. Γαμώ, Πα- και είναι ωραίο. Πήγαινε, αυτό φτιάξτε. το σότζου. Δείξε το τελευταίο μήνυμα που έστειλες ή πιες ένα σφινάκι. Τι παθαίνει. Μαλάκα είσαι πες πας καλά. Δεν έχω στείλει κάτι τρομερό. Θα πιω. Το έχω βάλει λειτουργία πτήσης για να ηχογραφώ. Τέλεια, θα πιω. Έχω πει θα πιω σήμερα. Έχεις και αλήθεια, δεν είχα στείλει κάτι extreme. Παίζει να είχα στείλει εδώ πέρα στα κορίτσια. Ναι, μπράβο, είχα στείλει στη Δανάη να με βοηθήσει. Τι, α, τώρα.
Φάει έναν κουραμπιέ χωρίς χέρια. Throwback. Ξέρετε τι throwback, Να σου τι μου το φέρεις μπροστά ρε μάλλον. Ρε Να σε μπρο. διευκολύνω, χωρίς χέρια λέει. Αυτό και εγώ να φάω τώρα. Τι να σχω... Ολόκληρο. Τι το μισό. Έλα, μπράβο. Για πιατάκι δεν τίποτα. Θα δουν και σε μαθητές μου αυτό. Οκ. Ωραίος Λέω κι εγώ. Φάει κι εσύ. Εντάξει, ωραία, όσο τον τρως. Όσο τρως εσύ το κουραμπιέ. Ωραίος είναι. Κουραμπιέ με νούδλς, έχεις φάει ποτέ? Ορίστε, θα φάω εγώ τώρα. Ρε πούστη μου. Τι. Πάρε τηλέφωνο ένα φίλο σου και πες τα κάλαντα, ξεκίνα λέγοντας να τα πούμε Κάντο όμως αυτό. ή πιες 3 σφινάκια. Εντάξει, εγώ δεν έχω Να το φάει βάλω σε σφινάκι. ανοιχτή ακρόαση. Δεν έχω... Να ορίστε που ακούσαμε. Θα πιω 3 σφινάκια. Ρε μαλάκα θα πούσεις και άλλα σφινάκια, δεν έχω πει κανένα. Όλα πάρ' το στο δεύτερο. Πρόσχε τις οδηγίες προσεκτικά. Και δεν έχουν και μπύρες. Ξε- Τι δεν πήρε. Ξεκινώντας να τα πούμε. Να. Αν ναι, με το που το σκόνη να τα πούμε. Ωραία. Λοιπόν, καλό. Ανοιχτή, Ανοιχτή ανοιχτή. ακρόαση. Να τα πούμε! Καλησπέρα, ναρκώτες, Γιάννη. Λέει. Να τα πούμε. Πάμε. Καλησπέρα ανάρχοντες κι αν είναι ορισμός σας Χριστού τη Θεία Γέννηση να πω στα κωδικό σας Χριστός γεννάτε σήμερο. Έρβηκε. Τι? Καλή παιδιά. Εντάξει. Έλα, θα πάρεις μου. Θα δεις. Πάμε. Μοιράσου την πιο ντροπιαστική στιγμή του 2025 ή πιες 2 σφινάκια. Δεν ξέρω, άμα δεν είναι ντροπιαστική στιγμή θα πιω. Που έπρεπε να φτιάξουμε κάτι ντοσιέ για τους μαθητές μας και μια μαθήτρια την έγραψα κατά λάθος με λάθος όνομα. Ας πούμε ότι τη λένε Κατερίνα και εγώ την έγραψα Μαρία. Casually. Και πάω και της δίνω το φάκελο που έχει πάνω Μαρία και της λέω έλα Μαρία! Και μου λέει είναι Κατερίνα. Αυτό που μας έχεις πει με τις μαθητές σου. Αυτό ήτανε. Ναι. Τι λέει? Α, Αυτό είναι death or... Αφήστε αυτόν που είναι στα αριστερά σου να ανεβάσει στο story, στο προφίλ σου, στο insta ή πιες 2 σφινάκια. Φάρηγε. Πολύ εύκολο. Αυτό μετράει 2. εγώ θα έλεγα ναι. Όχι. Χάλια παιδιά φράουλα, να σας καθόλου next. Ναι, εντάξει. Δεν πειράζει. Next. Όχι, αρνούμε, όχι, no, Ναι. όχι, δεν είναι αυτό, όχι. Τι είναι. Μαλάκα, όχι, δεν θέλω. Δεν θέλω, ρε, δεν θέλω. Αρνάψε. Άσε τους συμπαίκτες σου να σε ταΐσουν κάτι με κλειστά μάτια. Όχι, θα πιω σφινάκι. Μα δεν έχει σφινάκι αυτό. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν σας εμπιστεύω με την καμπύλια. Μα δεν έχει επιλογή. Ωραία, Πάμε.
κάναμε το είμαι τέτοιο, αλήθεια. Άμα μου δώσετε μαλακία, παίζει όντως να κάνω αυτό. Καραμέλα. Τρόμαξα. Πολύ πετυχημένο. Αυτό ήταν τέλεια. Εγώ νόμιζα θα μου βάλετε κανένα Εντάξει. σφινάκι λεμόνι, κάμια κέτσαπ, κάνα τέτοιο. Extreme πράγμα. Πόσα κάναμε, ρε. Σαν το τελευταίο πρέπει να είναι. Ναι. Εμένα. Ναι. Στείλε καλή χρονιά, χρόνια πολλά. Ένα, θαυμαστικό. Στην πέμπτη επαφή του κινητού σου ή πιέσε ένα σφινάκι. 1, 2, 3, 4, 5. Ρε, είναι βιβλιοπόλης. Προσπαθώ να πάρω ένα Έλα ρε κομμάτι. φίλε, όχι, γιατί ξέρεις τι, γαμώτο. Έλα μωρή, είναι μεγάλο σε ηλικία, δεν θέλω. Fair enough. Πολύ πάνω. Εκτός να απαντήσει άμα το έχει η κόρη του, γιατί είναι της εταιρείας το όνομα. Το κινητό. Άντε, θα φύγω σήμερα. Θα φύγω εγώ, με φύγει κανείς άλλος. Well, Για πείτε λοιπόν. Ωραία, ας πούμε ποια είναι η καλύτερη στιγμή 2025. η καλύτερη στιγμή του 2025 όταν... Δεν φάω. Ναι. Έχω πολλές, να πω τρεις. Πρώτη ήταν όταν πήγα να κάνω το πρώτο μου βίντεο κλιπ σαν να χορογραφήσω εγώ βασικά. Shout out στο Σάκη! Στο βίντεο κλιπ. Που ήταν και, συγγνώμη, η Βάνια, η manager μας με την Αγγελική εδώ πέρα, την Άντζελα. Does Music. Η δεύτερη... Does Music. Τι άκουσες? Η δεύτερη, κρίζω κλώτο. Η δεύτερη είναι όταν... Πρέπει να το πω λίγο αυτό, αλλά δεν θα καταλάβει. Γνώρισα ένα άτομο, τέλος πάντων, συγκεκριμένο. Και η τρίτη... Νομίζω όταν πήγαμε στο Big Time Rush. Εσένα, Φωτεινή. Δεν ξέρω να πω την αλήθεια. Θα καλοπαντρευτείς! Thank you very much. Άντε, γεια. Άντε, υγεία. Θέλω να φάω. Ναι. Αρχικά να πω ότι 2025 δεν μπορώ να μιλήσω. Ξεκινήσαμε με το τσουκουλέ. Γυρίσαμε 500 βίντεο. Γυρίσαμε κάποια βίντεο κλιπ, 2 βασικά. Καλό είναι. Βασικά πήγε καλά η δουλειά. Αυτή είναι η σημασία. Πήγε καλά, ναι. Είδαμε τους Enhypen. Είδαμε τους Big Time Rush. Ποιον άλλον είδαμε, κανέναν. Soon, τους 80s. Write it down, write it down. Εντάξει, πέρασαμε ωραία. Εγώ δεν θα πω ότι ήταν η καλύτερη μου χρονιά. Εγώ νομίζω ότι ήταν μέχρι τώρα, δηλαδή από το 2020 μέχρι τώρα, η καλύτερη χρονιά. Ναι, ισχύει. Αυτό. Ήταν πολύ ωραία. Ήταν refreshing. You know what I mean? Yo! Σαν τον άλλον από το reality show του Κορεάτικου. Α, γι' αυτό, αυτό κάνω, αυτό έκανα. Αλλά δεν το κατάλαβε κανένας. Yo, what's up? Anyway. Και για το 2000... Ναι, πες. Και για το 2026 ανυπομονώ να πάω στο Παρίσι, να πιω 15.000 κρασιά. Σουάλ! Εγώ. Νόμιζα ότι κάποιος έκλασε. Εγώ ανυπομονώ να το παίξω Angela in Paris. Ρε Δανάη. Δεν Δανάη, έλα. Πήγαινε με την εντάξει. Έχεις το παιδιά στο 2025. Αυτή η τηγανιά ήταν. Είναι το 2026 ένα έτος με υγεία,
Επιτυχίες. Δύο πατέρες μου, συγγνώμη. Ο πατέρας μου είναι. Αυτός κλάνει, λέει. Όντας. Εσύ Φωτεινή έχεις καμία ανάμειξη από το 25. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι δεν έχω θέμα με το μνημονικό μου γενικότερα. Όχι, ρε, με τσάμπι. Αλλά Κοίτα. 25. Θυμάσαι ότι τώρα έχουμε 25, θυμάσαι ότι το 25 τώρα φεύγει. Θυμάσαι ότι πήγαμε, τώρα πάμε 26. Προσπαθώ, είναι. Μαλάκα, ρε, δεν περνάνε, όχι, περνάνε τα χρόνια πάρα πολύ γρήγορα. Ρε, και δεν μπορώ να συνειδητοποιήσω ότι είναι 25, δηλαδή νιώθω ότι είναι 20, ναι, νιώθω ότι είναι 23, νιώθω ότι είναι 22, δεν ξέρω. Δηλαδή, εγώ με το χρόνο έχω λίγο... Εγώ νιώθω ότι είναι 0. Νιώθω ότι είμαστε σε simulation. Εγώ δεν ξέρω, δηλαδή το 25 με ένα πέρασε πολύ... Οπότε πρέπει να κάνουμε κλαπ παράλληλα. Πάμε. Λοιπόν, δεν ξέρω πώς κατέληξε έτσι το βίντεο. Δεν ξέρω πώς κατέληξε έτσι το βίντεο. Λοιπόν, παιδιά, Επιστρέφουμε. επιστρέφουμε. Να μην το χτυπάνε τα δουλοχολίου. Ποια? Τι λες αυτή η μαλακή. Τέλος πάντων, λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχουμε κάτι άλλο. Νιώθω ότι κάτι έχουμε ξεχάσει. Δεν κάνουμε τίποτα σε αυτό το επεισόδιο, δεν κάνουμε κάτι άλλο γι' αυτό μάλλον. Δεν ξέρω επειδή έχουμε βγει. Ωραία. Νομίζω τώρα αρχίζουμε και μπαίνουμε σε αυτό που πραγματικά είναι το τσομπλέ. Ναι, όντως. Ναι, αφού μας Συμφωνώ. έχει πιάσει. Τώρα είναι. Αφού τι. Αφού μας έχει πιάσει το ποτό. Πρέπει να πίνουμε ένα μπουκάλι πριν αρχίσουμε το γύρισμα. Όντως. Να ευχαριστήσουμε τη Βάνια που ήταν εδώ πέρα σε όλα μας τα γυρίσματα. Το 2025. Και έρχεται λέει και κάνουμε σέκερ. Να πούμε ότι. Πω, δεν πάμε καλά, Εδώ θέλει πολύ. Δεν Φέρε είναι. ένα σπινάκι. Τελείωσε η φράουλα. Αφού πως δεν θες να πιεις άλλο. Φέρε το τέτοιο. Έχει άλλη φράουλα. Φέρε το τέτοιο. Μετά. Το τέτοιο. Ποια είναι η ευχή σας για το. Ποια είναι η ευχή σας για το 26. Υγεία. Για να πετύχετε τους στόχους σας. Όχι ρε μαλάκα. Δική σου. Το ίδιο. Ωραία, εντάξει. Υγεία. Και εγώ θα πω. Έχουμε το πάνω απ' όλα να έχουμε όλη υγεία και μετά λεφτά. Ή κάποιον λεφτά. Συμφωνώ. Στις εποχές που ζούμε είναι δύσκολο να τις βιώσεις. Να κάνετε αυτό που πραγματικά θα αγαπάτε. Όντως. Ναι. Εμένα my wish for 2026. Εγώ δεν πιστεύω καν ότι μπαίνουμε στο 2026. Εγώ νιώθω ότι τώρα είναι Ιανουάριος του 25. Ναι, εγώ μάγκες, sorry που θα το πω, αλλά εγώ θέλω να γίνω πάλι παιδί. Και τώρα βγαίνουν τα τραύματά μας, δεν μιλάμε για τα Εγώ έχω σχολικά πάθει μας. ταξιακή κρίση τα τελευταία 5 χρόνια. Λοιπόν, τέλος πάντων. Εμένα η my wish for 2026 είναι. Αυτό. Υγεία. Και επιτέλους να καταφέρω να δω τους 80's φίλε. Ναι, ρε φίλε. Και να πάνε καλά οι φίλες, λεφτά. Πες. Τώρα αυτό ήταν καλό. Αυτό ήταν καλό. Αυτό είναι καλό. Να το κλείσουμε. Εγώ αυτό είναι το πιο κλασικό μάλλον. Ευχαριστούμε αν ήσασταν εδώ. Ευχαριστούμε αν φτάσατε
Μ' άρεσε που λέω στον πατέρα μου. Πατέρα, σε παρακαλώ. Μην κάνεις φασαρία τώρα. Στα αρχίδια του. Του το πες όλο. Του λέω έχω δουλειά πάνω, μην κάνεις φασαρία. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχόμαστε μια καλή χρονιά. Με υγεία, λεφτά, επιτυχία, όπως λέει και η Θεοπούλα. Καλό σεξ, έτσι. Εντάξει, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Yes. Bye.